Εδώ και μερικές μέρες, η Kaspersky έχει διαγράψει το anti-malware λογισμικό της από υπολογιστές πελατών στις Ηνωμένες Πολιτείες και το έχει αντικαταστήσει με το αντίστοιχο λογισμικό της Ultra AV. Στις 20 Ιουνίου, ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Τζο Μπάιντεν, ανακοίνωσε την απαγόρευση του Kaspersky Antivirus Software και έδωσε προθεσμία έως τις 29 Σεπτεμβρίου, ώστε καταναλωτές και επιχειρήσεις να βρουν ένα εναλλακτικό λογισμικό ασφαλείας. Σύμφωνα με στελέχη της κυβέρνησης, επρόκειτο για μια απόφαση που στόχευε στην προστασία της εθνικής ασφάλειας. Περίπου ένα μήνα μετά, η Kaspersky ανακοίνωσε ότι θα σταματήσει τις δραστηριότητές της στις Ηνωμένες Πολιτείες και ότι θα απολύσει τους υπαλλήλους που εδρεύουν εκεί, λόγω των περιορισμών που έθεσε η κυβέρνηση Biden. Στις αρχές Σεπτεμβρίου, η ρωσική εταιρεία έστειλε email στους πελάτες, διαβεβαιώνοντάς τους ότι θα συνεχίσουν να λαμβάνουν αξιόπιστη προστασία κυβερνοασφάλειας από την Ultra AV. Ωστόσο, δεν εξήγησε ότι τα προϊόντα της Kaspersky θα διαγραφούν απότομα από τους υπολογιστές και ότι θα αντικατασταθούν αυτόματα με το anti-malware λογισμικό της Ultra AV. Σύμφωνα με αναφορές πελατών, το λογισμικό της Ultra AV εγκαταστάθηκε στους υπολογιστές τους χωρίς ειδοποίηση. Ως αποτέλεσμα, πολλοί φοβήθηκαν ότι οι συσκευές τους είχαν μολυνθεί από κακόβουλο λογισμικό. Μάλιστα, ενώ ορισμένοι χρήστες μπορούσαν να απεγκαταστήσουν το Ultra AV χρησιμοποιώντας το πρόγραμμα απεγκατάστασης του λογισμικού, όσοι προσπάθησαν να το αφαιρέσουν χρησιμοποιώντας εφαρμογές απεγκατάστασης, το είδαν να επανεμφανίζεται. Αυτό ενίσχυσε ακόμα περισσότερο τους φόβους για μόλυνση από κάποιο κακόβουλο λογισμικό. Ορισμένοι βρήκαν επίσης εγκατεστημένο το Ultra VPN, πιθανότατα επειδή είχαν συνδρομή Kaspersky VPN. Ένας υπάλληλος της Kaspersky είπε στα επίσημα φόρουμ της εταιρείας ότι η Kaspersky συνεργάστηκε με την Ultra AV για να κάνει τη μετάβαση στο προϊόν της όσο το δυνατόν πιο απρόσκοπτη. Γι' αυτό στις 19 Σεπτεμβρίου, οι πελάτες της Kaspersky στις Ηνωμένες Πολιτείες έλαβαν μία ενημέρωση λογισμικού που διευκολύνει τη μετάβαση στο Ultra AV. Ουσιαστικά, η Kaspersky αναγκάστηκε να φύγει από τις Ηνωμένες Πολιτείες λόγω των περιορισμών που έθεσε η Αμερικανική κυβέρνηση. Αλλά η εταιρεία έχει αρνηθεί τις κατηγορίες για εθνική απειλή. Σε προηγούμενη δήλωση, είχε πει ότι η απόφαση οφείλεται μάλλον στο σημερινό γεωπολιτικό κλίμα και τις θεωρητικές ανησυχίες, παρά σε μια συνολική αξιολόγηση της ακεραιότητας των προϊόντων και των υπηρεσιών της εταιρείας.